κυρία Γιώτα Μιχαήλ είναι μαζί μας, καθώς εκδόθηκε χθες το απόγευμα άλλη μια έκθεση της ελεγκτικής. Κυρία Μιχαήλ, σας χαιρετούμε αυτή την φορά για την νομική υπηρεσία. Με ποια τα σημαντικότερα ευρήματα? Καλό μεσημέρι, κύριε Χριστοδούλου. Κανονιστικός έλεγχος της νομικής υπηρεσίας για τα 2023 και 2024. Εδώ να διευκρινίσω, κύριε Χριστοδούλου, ότι η ελεγκτική υπηρεσία δεν ελέγχει και δεν κρίνει τις αποφάσεις την ορθότητα των αποφάσεων της νομικής υπηρεσίας. Εμείς ελέγχουμε θέματα διαχειριστικής φύσεως. Τα ευρήματα μας αναδεικνύουν την ανάγκη περαιτέρω ενίσχυσης των εσωτερικών διαδικασιών και της οργάνωσης της υπηρεσίας, καθώς και την ανάγκη περαιτέρω αξιοποίησης των πληροφοριακών συστημάτων. Θα ξεκινήσω με το θέμα της αναστολής εκτέλεσης ενταλμάτων προστίμου. Εντάλματα τα οποία αφορούν σε πληρωμή κοινωνικών ασφαλίσεων ή και αστικά και ποινικά εντάλματα, παράδειγμα τροχές παραβάσεις, αιτούνται αναστολής ενταλμάτων προστίμου, εξετάζονται πρώτα από την νομική υπηρεσία και κατόπιν εξέτασης ο Γενικός Εισαγγελέας εισηγείται στον πρόεδρο της Δημοκρατίας κατά πόσο θα δοθεί αναστολή ή όχι, αφού με βάση το Σύνταγμα ο πρόεδρος έχει την εξουσία να μειώνει, αναστέλει ή να μετατρέπει οποιαδήποτε ποινή επιβληθεί από το δικαστήριο. Έχουμε εντοπίσει αδυναμίες στη διαδικασία εξέτασης των αιτήσεων. Στις αιτήσεις υπάρχουν πεδία αναφορικά με την ηλικία, με τα εισοδήματα, τα οποία δεν συμπληρώνονται πάντοτε από τους αιτητές και ούτε λαμβάνονται υπόψη κατά την αξιολόγηση των αιτήσεων. Δεν διενεργούνται ολοκληρωμένοι έλεγχοι και διασταύρωση των στοιχείων που δηλώνονται στις αιτήσεις, ούτως ώστε να υπάρχει ο κίνδυνος λήψης αποφάσεων στη βάση μη ακριβούς, ελλειπούς ή παραπλανητικής πληροφόρησης. Βλέπουμε ότι οι αιτήσεις δεν εξετάζονται πάντα με σειρά προτεραιότητας. Κάποιες χαρακτηρίζονται επίγουσες κατά την κρίση των λειτουργών και εξετάζονται άμεσα. Από δειγματοληπτικό έλεγχο 35 αναστολών διαπιστώσαμε ότι οι περισσότεροι οφειλέτες δεν τηρούν τις μετέπειτα υποχρεώσεις τους. Συγκεκριμένα μόνο 8 άτομα κατέβαλαν την τρίτη οφειλόμενη δόση, ενώ 12 άτομα δεν πλήρωσαν καμία δόση μετά την έγκριση της αναστολής. Να συνεχίσω, κύριε Χριστοδούλου, με το επόμενο σημαντικό έβριμα της έκθεσης που έχει να κάνει με τα επιδικασθέντα ποσά υπέρ της δημοκρατίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ένα δικαστήριο επιδίκασε δικαστικά έξοδα προς όφελος του κράτους επειδή η δημοκρατία κέρδισε την υπόθεση. Και παραμένουν ανίσπρακτα. Παραμένουν ανίσπρακτα, αναφερόμαστε στο ποσό των 26 εκατομμυρίων περίπου οφειλές από αλλοδαπούς χρεώστες. Βλέπουμε ότι είναι αιτητές ασύλου οι οποίοι κινούνται νομικά εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τέλος του 2024 υπάρχουν οφειλές 26.277.000 ευρώ, οφειλές επιδικασθέντων ποσών. Εδώ είναι το θέμα, εδώ είναι ότι κάποιοι από τους ανθρώπους αυτούς ενδεχομένως να έχουν απελαθεί και να μην μπορέσει η Κυπριακή Δημοκρατία να εισπράξει αυτά τα χρήματα. Επιπλέον εντοπίζουμε και μας έχουν αναφέρει από την νομική υπηρεσία ότι αρκετοί από αυτούς, επειδή δεν έχουν την οικονομική ευχέρεια να έχουν δικούς τους δικηγόρους, αιτούνται νομικής αρρωγής από το κράτος. Άρα κάποιοι αιτητές εγκρίνονται και έχουν νομική αρρωγή από το κράτος. Και αν λάβουμε υπόψη, κύριε Χριστοδούλου, ότι τα έξοδα, το νομικό κόστος για μια προσφυγή σε μια απορριπτική απόφαση δικαστήριου κυμαίνεται από 500 μέχρι και 2.500 ευρώ το άτομο. Και έχουμε 22.717 αιτητές. Ακόμη και οι μισοί να έχουν αιτηθεί και να εγκριθεί νομικής αρρωγής. Μιλάμε για κόστος εκατομμυρίων ευρώ για την Κυπριακή Δημοκρατία. Και για τις νομικές αρρωγές, αλλά και ακολούθως σε περίπτωση που χάσουν την υπόθεση στο δικαστήριο, τα επιδικασθέντα αυτά ποσά που δημιουργούνται και οι οφειλές των 26 εκατομμυρίων. Οι απαντήσεις της νομικής υπηρεσίας ποιες ήταν, κυρία Μιχαήλ, στα όσα καταγράφετε εσείς? Θα δείτε και από την απάντηση τους, η οποία επισυνάπτεται της έκθεσης. Μας έχουν ενημερώσει ότι θα λάβουν σοβαρά υπόψη τα ευρήματά μας σε σχέση με τις διαδικασίες που ακολουθούν και ενδεχομένως να υιοθετήσουν και κάποιες από τις συστάσεις μας. Αυτό περιμένουμε να δούμε και εμείς, κύριε Χριστοδούλου, προκειμένου να βεβαιώσουν την ορθολογική διαχείριση του μεγάλου όγκου υποθέσεων που ομολογουμένως καλείται να διαχειριστεί η νομική υπηρεσία.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μιχαήλ, για την παρουσία στην εκπομπή και την ενημέρωση. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό Πάσχα, κύριε Χριστοδούλου. Καλή Ανάσταση σε όλους.